εγώ ντρεπόμουν. Έλεγα, για να τρώω τέτοια άρνηση από την κοινωνία, είμαι κάτι κακό. Πρέπει να πεθάνω, πρέπει να εξαλειφθώ. Είναι πολύ δύσκολο να έχεις αντιμετωπίσεις και αυτό το πράγμα. Να βγαίνεις από το σπίτι σου και να ξέρεις ότι θα σε κοιτάνε όλοι περίεργα. Είναι τραγικά τα συμβάντα, να σου πω. Το πόσο απλό είναι για σένα να ζεις την καθημερινότητά σου και το πόσο γολγοθάς είναι για ένα τρανς άτομο. Στην Ελλάδα, αν είσαι τραβεστής, είσαι πουτάνα τελείως. Πρέπει να είσαι στο πεζοδρόμιο, δεν κάνεις για πουθενά άλλο.